Όταν φέρουμε στο μυαλό μας την αρχαία Μακεδονία, δύο άτομα σκεφτόμαστε κατευθείαν. Το Μέγα Αλέξανδρο και τον πατέρα του, τον Φίλιππο το Β, καθώς αυτοί είναι οι δύο σπουδαιότεροι άντρες του τόπου αυτού. Δεν είναι όμως οι μοναδικοί. Υπήρχαν και άλλοι βασιλείς, οι οποίοι προσέφεραν πολλά στο βασίλειο της Μακεδονίας και έχουν τη δική τους ξεχωριστή θέση στην ιστορία. Ένας από αυτούς είναι ο πρωταγωνιστής του σημερινού βίντεο, ο Αμίντας ο Τρίτος, ο πατέρας του Φιλίππου του Β και παππούς του Αλεξάνδρου. Ο Αμίντας ο Τρίτος ήταν γιος του Αριδαίου και ήταν βασιλιάς της Μακεδονίας από το 393 έως το 370 π.Χ. Θεωρείται ο βασιλιάς ο οποίος αναγέννησε το βασίλειο της Μακεδονίας μετά από μια περίοδο μεγάλης αναστάτωσης και παρακμής που ακολούθησε το θάνατο του Αρχέλαου του Πρώτου το 399 π.Χ. Ο Αμίντας ήταν επίσης εξαιρετικός διπλωμάτης και κατάφερε να συνάψει πολλές συμμαχίες προς όφελος του βασιλείου του. Από το πρώτο κιόλας έτος της βασιλείας του, το 393 π.Χ., ο Αμίντας έπρεπε να αντιμετωπίσει τον πολύ σοβαρό κίνδυνο των Ηλυριών. Οι Ηλυριοί είχαν υποφεληθεί από το γενικότερο χάος το οποίο επικρατούσε στη Μακεδονία και κατάφεραν να την κατακτήσουν. Το επόμενο έτος όμως κιόλας, ο Αμίντας με τη βοήθεια των Θεσσαλών κατάφερε να επανακτήσει το βασίλειό του. Ο Μίδιος, ο οποίος ήταν επικεφαλής του Θεσσαλικού οίκου των Αλεβάδων, πιστεύετε πως ήταν αυτός που βοήθησε τον Αμίντα να επανακτήσει το βασίλειό του. Άλλωστε η συμμαχία μεταξύ του οίκου των Αργιαδών, στον οποίο ανήκε ο Αμίντας, και του οίκου των Αλεβάδων, στον οποίο ανήκε ο Μίδιος, χρονολογείται ήδη από την εποχή της βασιλείας του Αρχελάου του Πρώτου. Για τον Αμίντα όμως δεν ήταν αρκετό το να επανακτήσει το βασίλειό του. Έπρεπε να θωρακίσει την άμυνά του για να αποτρέψει την ιστορία του προηγούμενου έτους να επαναληφθεί. Έτσι σύναψε συμμαχία με το κοινό των Χαλκιδαίων, κυρίαρχη πόλη του οποίου ήταν η Όλυνθος. Σε ανταλλαγή για αυτή την υποστήριξη, ο Αμίντας προσέφερε τα δικαιώματα απόκτησης ξυλίας από τα δάση της Μακεδονίας, τα οποία μεταπολούνταν στην Αθήνα για την κατασκευή και διατήρηση του στόλου της. Η Όλυνθος αποκόμισε σημαντικό κέρδος από αυτή τη συμφωνία και κατόρθωσε να μεγαλώσει τη δύναμή της. Παράλληλα, ο Αμίντας συνεχίζει να αναζητεί συμμάχους και αρχίζει να έχει επαφές με τον Κώτη τον Πρώτο, ο οποίος ήταν βασιλέας των Οδρυσσών της Θράκης. Το 385 π.Χ. οι Ηλυριοί με ηγέτη το Βάρδιλη έκαναν ξανά την εμφάνισή τους στον ελληνικό χώρο, αλλά περιορίστηκαν στην Ήπειρο αυτή τη φορά. Εκεί κατόρθωσαν να εκστρατεύσουν με τη βοήθεια του Διονυσίου των Σιρακουσών και σε συνεννόηση με τον Αλκέτα τον Πρώτο της Υπήρου, ο οποίος ήθελε να κερδίσει ξανά το θρόνο των Μολοσσών. Όσον αφορά τις κινήσεις στη Νότια Ελλάδα, η Σπάρτη ήδη από το 387 π.Χ. είχε αποφασίσει ως στρατηγικό στόχο να δραστηριοποιηθεί εκ νέου στη Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, όταν ο Αμίντας αναζήτησε τη σπαρτιατική βοήθεια ενάντια στην ολοένα και πιο ισχυρή Όλυνθο, οι Σπαρτιάτες βρήκαν ακριβώς την ευκαιρία που έψαχναν. Στην απόφαση των Σπαρτιατών να βοηθήσουν τον Αμίντα έπαιξε σημαντικό ρόλο το ότι η Όλυνθος υποστηριζόταν από τους Αθηναίους και τους Θηβαίους, οι οποίοι ήταν αντίπαλοι της Σπάρτης για τον έλεγχο της Ελλάδας. Επομένως λοιπόν είχαν ακόμα μια καλή αφορμή για να επέμβουν. Ο Αμίντας λοιπόν συμμαχεί και με τους Σπαρτιάτες, οι οποίοι το βοήθησαν πάρα πολύ στο να περιορίσει τη δύναμη της Ολύνθου. Αργότερα πραγματοποίησε ακόμα μια επιτυχή συμμαχία, αυτή τη φορά με τον Ιάσον των Φερών της Θεσσαλίας. Παράλληλα έστρεψε την προσοχή του στο να βελτιώσει τη σχέση του με την Αθήνα. Το 371 π.Χ. στην Πανελλήνα συγκέντρωση των συμμάχων των Σπαρτιατών ψήφισε υπέρ των Αθηναίων και υποστήριξε την πλευρά των υπολείπων Ελλήνων, οι οποίοι υποστήριζαν πως η Αμφίπολη έπρεπε να δοθεί στους Αθηναίους. Αργότερα ωστόσο, το 357 π.Χ. την Αμφίπολη θα την καταλάβει ο Φίλιππος ο Β, ένας από τους γιους του Αμίντα του Τρίτου. Με την Όλυνθο λοιπόν να έχει πια παραμεριστεί και αποδυναμωθεί, ο Αμίντας μπορεί να συνθηκολογήσει με την Αθήνα. Έτσι έκανε το βασίλειό του πηγή προμήθειας ξυλίας προς την Αθήνα και συγκεκριμένα προς τον Τιμόθεο του Πειραιά, ενισχύοντας έτσι σημαντικά την οικονομική κατάσταση του βασιλείου του. Ο Αμίντας παντρεύτηκε την Ευρυδίκη, η οποία του χάρισε 3 γιους, τον Αλέξανδρο τον Β, τον Περδίκα τον Τρίτο και τον Φίλιππο τον Β. Και οι 3 απόγονοι του Αμίντα ανέλαβαν το θρόνο ο ένας μετά τον άλλον. Μετά το θάνατο του Αμίντα, το θρόνο ανέλαβε ο Αλέξανδρος ο Β. Τον διαδέχτηκε ο Περδίκας ο Τρίτος και όταν αυτός το 360 έπεσε σε μάχη εναντίον του Βάρδιλη μαζί με 4.000 από τους στρατιώτες του, τον διαδέχτηκε ο Φίλιππος ο Β. Για το τι έγινε από αυτό το σημείο και μετά μπορείτε να το δείτε στα βίντεο και στην playlist που θα εμφανιστούν τώρα στις οθόνες σας. Ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε
Μπορείτε να κάνετε like και κοινοποίηση. Θα τα πούμε στο επόμενο. Να είστε όλοι καλά.